ψάρια στα κλεπτά, φυτά σε χαρτάκια 7. Δεν θέλω λάστιχα λεπτά, τα και ως ελάχιστα λεπτά. Δεν θέλει ζόρι, είναι τα πλαίσια επιτρεπτά. Ρίχνω τα τείχη με τον ήχο και ψάχνω τον βασιλιά. Rap challenge, τι καθαρίσαμε τις κάνες. Γίναν μπομ για τις καρμάνες, να μεθάνε εκεί οι τιτάνες. Rap challenge, κι πιο πολλοί πετάν κοτσάνες. Φύγανε απ' τις σατάνες, γίνανε τα πάδων τιτάνες. Ναι, και δεν μετράω μετρητά, μετράω γραπτά. Μετράω πολλά, μετράω ποσά. Όσο μετράνε πόσο στα. Όσο και να μπουκώνονται, θα περισσεύουνε εκατοστά. Τι κάνω, αλλάζω region. Θέλουν να με βρουνε και τους αναθέτουν mission. Οπλισμένοι, προετοιμασμένοι, είναι βαθιά νυχτωμένοι. Μα τους βλέπω με night vision. Λοιπόν, με τη σειρά μου δίνω τις κιθάρες στον πέτοφου να πυροβολήσει. Και σε φτωχή από overdose, για overdose κάμψω πάνω σας. Θέλω και το μανολιό να κάνει μια σούζα όλη την Κηφισίας.